Είναι το νέκταρ των θεών, αλλά και η πιο υγιεινή απόλαυση των ανθρώπων. Το μέλι, το ελληνικό μέλι, παραμένει χιλιετίες τώρα με τα κύρια χαρακτηριστικά του κυρίαρχο στη ζωή του ανθρώπου, με ευεργετικές επιδράσεις στην πνευματική και την οργανική του υγεία. Το μέλι έχει μπει πάλι στην καθημερινή μας διατροφή και συστήνεται ως ιδανική τροφή από πολλούς διαιτολόγους. Ταυτόχρονα, όταν συνέπεια της γενικότερης κατεύθυνσης της τεχνολογίας τροφίμων επικεντρώθηκε πάνω στο μέλι η επιστημονική έρευνα, τα αποτελέσματα ήταν εκπληκτικά. Πιστοποιήθηκε η χρησιμότητα του μελιού στην καθημερινή διατροφή. Υπήρξαν σειρές από εκπληκτικές ανακαλύψεις για τη συμμετοχή του μελιού στην πρόληψη ασθενειών ή στην καλύτερη λειτουργία του οργανισμού σχετικά με τον προστάτη, στην ασθένεια του Πάρκινσον, στο κυκλοφορικό, στη μακροζωία, στην καλύτερη αφομοίωση της τροφής, στη σεξουαλική ικανότητα, στον αθλητισμό, στο σηκώτη, στην καταπολέμηση του στρες, άγχους, κατάθλιψης, αϊπνίας και άλλων. Ο κλάδος έχει εξυγχρονιστεί. Ερευνά, συνεργάζεται, επενδύει, διαθέτει όραμα και σύμπνοια ομοψυχία για να υλοποιήσει τους στόχους του. Εξασφαλίζουμε κάθε δυνατή στήριξη στους μελισσοκόμους μας και με την πρόσφατη απόφασή μας για ποσό 5,6 εκατομμυρίων ευρώ δίνουμε στήριξη στην παραγωγή και στην εμπορία του προϊόντος, ώστε να ενισχύσουμε τελικώς το εισόδημα των μελισσοκόμων. Το μέλι παράγεται από 24.000 παραγωγούς στη χώρα μας, εκ των οποίων οι 6.000 είναι κατά κύριο επάγγελμα μελισσοκόμοι. Δραστηριοποιούνται κυρίως σε ορεινές, παραμεθόριες, νησιωτικές περιοχές και μπορούμε να πούμε ότι η ενασχόλησή τους με τη μελισσοκομεία είναι και ο κύριος λόγος της εκεί παραμονής τους. Η ελληνική κυβέρνηση με μία σειρά από μέτρα στηρίζει την ελληνική μελισσοκομεία. Έχουμε ταυτοποιήσει αρκετές κατηγορίες ελληνικού μελιού. Κάναμε ελέγχους έτσι ώστε να αποτρέψουμε την οθεία του ελληνικού μελιού με εισαγόμενο από τρίτες χώρες. Δημιουργήθηκε η Εθνική Διαπαγγελματική για το μέλι και βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι όλα τα επενδυτικά σχέδια που έχουν έρθει στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και που αφορούν εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεων των μελισσοκόμων την χάνουν θετικής ανταπόκρισης από πλευράς Υπουργείου. Ας δούμε όμως το μέλι από όλες τις πλευρές. Είναι συνδεδεμένο με την ιστορία, λαογραφία, θρύλους και παραδόσεις της χώρας μας. Έχει σπάνια οργανοληπτικά χαρακτηριστικά, μοναδική φυσιογνωμία εξαιτίας της σπάνιας ελληνικής φύσης και του νομαδικού τρόπου συλλογής, όνομα και θέση παγκοσμίως. Οι ξένοι το ξέρουν κυρίως μέσω τουρισμού και το αναζητούν όταν επιστρέφουν στη χώρα τους. Όσοι ασχολούνται με το ελληνικό μέλι γνωρίζουν καλά ότι στη σύγχρονη εμπορική εποχή θα κρατηθούν μόνο τα προϊόντα που συγκεντρώνουν παράδοση, ιδιαίτερο χαρακτήρα, ποιότητα και εγγύηση. Το ελληνικό μέλι είναι ένα από αυτά τα προϊόντα. Ακόμα, η ποιότητα, φυσικότητα και ασφάλειά του αποτελούν για το ελληνικό μέλι διαβατήρια που πρέπει να χρησιμοποιηθούν. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να γίνει στρατηγικός στόχος και να έχει ευρύτερη στήριξη, καθώς τα παραδοσιακά προϊόντα μιας χώρας αποτελούν την αιχμή του δώρατος για την πρόθεση και των άλλων προϊόντων της. Το παγκόσμια καταξιωμένο ελληνικό μέλι ενσωματώνει: πρώτον, μια παράδοση χιλιετιών. Δεύτερον, μια οργανωμένη και με σύγχρονη υποδομή μελισσοκομεία. Τρίτο, ένα φυσικό πλούτο μοναδικό. Τέταρτο, φήμη και όνομα. Πέμπτο, ανθρώπους, μελισσοκόμους, επιστήμονες και συσκευαστές με μεράκι και γνώση. Η μελισσοκομεία είναι ανεκτήμητη στην αγροτική παραγωγή λόγω της συμβολής της μέλισσας στην επικονίαση των φυτών. Σίγουρα, όταν λέμε ότι προσφέρει η μελισσοκομεία στην εθνική οικονομία, δεν προσφέρει τίποτα μπροστά στην επικονίαση που κάνει για τα αγροτικά προϊόντα. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό στην εθνική οικονομία, διαμέσου της επικονίασης. Μάλιστα, ένας επιστήμονας Γερμανός είχε πει ότι αν δεν υπάρχει μελισσοκομεία της επικονίασης, μέσα σε 2 χρόνια θα είναι και η ζωή του ανθρώπου. Ο μελισσοκόμος προστατεύει και συντηρεί το φυσικό περιβάλλον. Οι μελισσοκόμοι έχουν διαμορφωμένη τη φιλοσοφία, τη φυσιογνωμία και το χαρακτήρα της πολυσύνθετης εργασίας τους για το μέλι και την ανάγκη διατήρησης της υψηλής ποιότητας. Η ελληνική μελισσοκομεία και οι επιχειρήσεις συσκευασίας του κλάδου σε μια περίοδο που ο κλάδος τροφίμων δοκιμάζεται στο σύνολό του περισσότερο από ποτέ άλλοτε, λόγω της ανακατάταξης της παγκόσμιας αγοράς, την ευαισθητοποίηση των καταναλωτών σε θέματα ασφάλειας, γνησιότητας, ποιότητας των προϊόντων, τις δομικές αλλαγές που κλειδονίζουν τις μικρές επιχειρήσεις,
μπορούν και συντηρούνται με τάσεις πραγματικής και σε βάθος αυτοδύναμης ανάπτυξης. Οι συσκευαστές ελληνικού μελιού, όπως και γενικότερα η ελληνική βιομηχανία τροφίμων, ερευνούν και επενδύουν συνεχώς, συμβαδίζουν με τα διεθνή πρότυπα ασφαλείας, έχουν προσαρμοστεί στις νέες απαιτήσεις, εξυγχρονίζονται και σε πολλές περιπτώσεις καινοτομούν και πρωτοπορούν. Κατά συνέπεια, σχεδιάζονται νέα προϊόντα, εφαρμόζονται κανόνες ελέγχου και τυποποίησης, διασφαλίζονται υψηλές συνθήκες υγιεινής. Τέλος, οι συσκευαστές έχουν πλούσια εξαγωγική δράση. Διαθέτουμε καταπληκτικά μέλια. Βοηθάει η περιοχή στην οποία ζούμε. Είναι ενδιαφέρουσα από άψη χλωρίδας. Έχει ποικίλια ανθοφορία που επιτρέπει να βγαίνουν μέλια τα οποία έχουν ανάμειξη διαφόρων λουλουδιών. Αυτό επιτρέπει στο να βγει ένα προϊόν καταπληκτικό με διαφορετικές γεύσεις, αρώματα, και αυτός ο συνδυασμός αναγάγει το μέλι μας σε κάτι ξεχωριστό. Είναι κάτι το οποίο το προτιμούν σε όλο τον κόσμο. Όλοι γνωρίζουν, τις καταπληκτικές του ιδιότητες του μελιού και γι' αυτό το προτιμούν. Δηλαδή, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση από το εξωτερικό για ελληνικό μέλι και μακάρι να μπορούσαμε να διαθέσουμε ακόμα μεγαλύτερες ποσότητες γι' αυτό. Αναπτύσσεται ραγδαία στη χώρα μας η επιστημονική έρευνα για το μέλι με παγκόσμιο κύρος και αναγνώριση. Υπογραμμίζεται η τεράστια συμβολή και σημασία των επιστημόνων που έχουν κυριολεκτικά αφιερωθεί στην έρευνα του μελιού. Κατορθώθηκε με τις έρευνες, τις ανακοινώσεις, τις προτάσεις και τις υποδείξεις τους προς τον κλάδο να διασφαλιστεί η ξεχωριστή ποιότητα του ελληνικού μελιού και να διατίθεται σήμερα ένα από τα πιο ποιοτικά υγιεινά προϊόντα στον κλάδο τροφίμων σε όλο τον κόσμο. Γενικά, όλοι όσοι ασχολούνται με το ελληνικό μέλι, από τον εξυγχρονισμό της παραγωγής, την ασφάλεια και ποιότητα του προϊόντος, μέχρι την προστασία του περιβάλλοντος και τη διατήρηση των φυτών που αποτελούν τη φυσική ιδιαιτερότητα κάθε τόπου, γνωρίζουν καλά τι ζητάνε, γιατί και πώς να το εφαρμόσουν στην πράξη. Ο κλάδος των μελισσοκόμων είναι ο πιο ιστορικός κλάδος της χώρας μας. Συνεχίζουν μια παράδοση που οι ρίζες της χάνονται στην αρχαιότητα. Ο μελισσοκόμος χρειάζεται ενίσχυση. Η δουλειά του είναι σκληρή, επίπονη και γι' αυτό ποιοτική και γίνεται σε αντίξωες συνθήκες. Συνολικά με τη μελισσοκομεία ασχολούνται χιλιάδες οικογένειες. Παρατηρείται αυξητική τάση στον αριθμό των νέων που ασχολούνται επαγγελματικά με τη μελισσοκομεία. Πολλοί μελισσοκόμοι που ασχολούνται αποκλειστικά με το μέλι έχουν οργανώσει τις επιχειρήσεις τους σε σωστές βάσεις, ακολουθώντας τις εξελίξεις. Έχουν υποδομή, εφαρμόζουν σύγχρονες μεθόδους με τρόπο που αναδεικνύει την ανεπανάληπτη γεύση, τη φυσικότητα και την ξεχωριστή ποιότητα του ελληνικού μελιού. Το κράτος, για να λύσει τα προβλήματα των μελισσοκόμων, οφείλει να κινηθεί στις παρακάτω κατευθύνσεις για να προλάβει τις εξελίξεις. Γρήγορα και εύκολα να εφαρμοστούν στην πράξη οι έλεγχοι ταυτότητας του ελληνικού μελιού. Να διαχυθεί αυτή η πλούσια γνώση προς τους μελισσοκόμους. Να γίνουν οι απαραίτητες επενδύσεις υποδομής για τη στήριξη της μελισσοκομείας. Να γίνει συστηματική προβολή του ελληνικού μελιού στο εξωτερικό μόνο του ή με άλλα παραδοσιακά προϊόντα. Να ενισχυθεί η έρευνα για τη μετατροπή των μελισσοκόμων και των μελισσοκομείων τους σε οικονομικά αυτοδύναμες παραγωγικές επιχειρήσεις. Η μελισσοκομεία είναι ένας κλάδος της γεωργικής παραγωγής που συμβάλλει στην οικονομία της αγροτικής οικογένειας. Η μέλισσα παράγει 6 προϊόντα, όπως ξέρουμε: το μέλι, γύρι, κερί, βασιλικός πρωτός, πρόπολη και δηλητήριο. Η μεγαλύτερη όμως ωφέλεια που έχει ο άνθρωπος από τη μέλισσα δεν είναι τα προϊόντα, αλλά η επικονίαση που επιτελεί στις διάφορες καλλιέργειες και στην άγρια βλάστηση. Και μάλιστα υπολογίζεται ότι η ωφέλεια αυτή είναι 150 φορές μεγαλύτερη, περισσότερη, από ότι όλα τα προϊόντα μαζί της μέλισσας. Έτσι, δεν μπορούμε να υπολογίσουμε ότι η μελισσοκομεία έχει τόσο όφελος σαν χρήματα, αλλά στην ισορροπία του περιβάλλοντος και στην αύξηση της βιοποικιλότητας του περιβάλλοντος. Οι στόχοι μας είναι αύξηση της παραγωγής σε σταθερές ετήσιες ποσότητες, ώστε να καλυφθεί το έλλειμμα και να υπάρξουν πλεονάσματα. Εξασφάλιση της ποιότητας του παραγωμένου μελιού. Εξασφάλιση ανταγωνιστικών συνθηκών παραγωγής, ώστε να υπάρξει ικανοποιητικό εισόδημα στους μελισσοκόμους. Προώθηση της κατανάλωσης του ελληνικού μελιού στην Ελλάδα και το εξωτερικό για να απορροφηθούν οι πλεονάζουσες ποσότητες. Αυστηρός έλεγχος της διακίνησής του και προστασία της ταυτότητάς του. Καθιέρωση των μεθόδων ορθής μελισσοκομικής πρακτικής και ενημέρωση όλων των μελισσοκόμων. Και οι προτάσεις μας: διατήρηση του χαρακτηρισμού του μελιού ως εθνικό προϊόν. Χλωρίδα. Προστασία και διάδοση μελισσοκομικών φυτών. Εξασφάλιση επάρκειας χώρων για τοποθέτηση των μελισσοσμηνών. Αναγνώριση και στήριξη των επαγγελματιών μελισσοκόμων με κατοχύρωση του επαγγέλματος.
στήριξη προτάσεων διεπαγγελματικής και των άλλων κλαδικών φορέων, κάλυψη των πρακτικών και επιστημονικών αναγκών των μελισσοκόμων με τη συνεχή και συνεπή στήριξη των εκπαιδευμένων ειδικών επιστημόνων, συνεχής έλεγχος διακίνησης, ενημέρωση του καταναλωτή για την ωφέλεια του μελιού και των άλλων προϊόντων της Κυψέλης, καθώς και για τη χρησιμότητα της μελισσοκομείας στη χώρα μας. Είναι ευτύχημα ότι δημιουργήθηκε και αναγνωρίστηκε η Εθνική Διεπαγγελματική Οργάνωση, που έχει ως στόχο την ενότητα του κλάδου και την προώθηση του ελληνικού μελιού και των άλλων προϊόντων της μέλισσας. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια εδώ και αρκετό καιρό όλα τα προϊόντα που καταναλώνονται στο στράτευμα, σε όλες τις μονάδες των ενόπλων μας δυνάμεων, να είναι ντόπια, να είναι ελληνικά, να είναι φρέσκα. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και στο πλαίσιο αυτό προσπαθούμε να αυξήσουμε την κατανάλωση μελιού σε όλες μας τις μονάδες. Και για τούτο έχουν προγραμματιστεί στο προσεχές πολύ σύντομα να γίνουν 2 προμήθειες αρκετών τόνων μελιού. Είναι υψηλής διατροφικής αξίας και οφείλουμε και πρέπει να στηρίξουμε και τον Έλληνα παραγωγό, τον Έλληνα μελισσοκόμο. Είμαστε κοντά του. Εκείνο που έχουμε θέσει σαν σκοπό είναι όχι μονάχα να στηριχθεί το ελληνικό μέλι, αλλά κυρίως να αξιοποιηθούν οι ευεργετικές του ιδιότητες για την υγεία. Ήδη έχουν εκδοθεί υγειονομικές διατάξεις σε ό,τι αφορά τα σχολεία της χώρας. Θα ακολουθήσουν και τα νοσοκομεία και είμαι βέβαιος ότι με αυτόν τον τρόπο βοηθούμε αυτόν τον τομέα, από την άλλη μεριά προσφέρουμε χρήσιμες υπηρεσίες στην ελληνική υγεία. Πρέπει να πούμε ότι η ελληνική μελισσοκομεία είναι μέσα στους στόχους προώθησης από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Πρέπει να πούμε ότι οι Έλληνες μελισσοκόμοι στηρίζονται αποτελεσματικά από τις υπηρεσίες μας. Βοηθούμε έτσι ώστε να αναβαθμιστεί η ποιότητα του ελληνικού μελιού, που ούτως ή άλλως βρίσκεται σε πολύ ψηλά επίπεδα. Στηρίζουμε όλες τις προσπάθειες που γίνονται έτσι ώστε να αυξηθεί η κατανάλωση του ελληνικού μελιού, με πλέον χαρακτηριστική την καθιέρωση πλέον στο πρόγευμα των στρατιωτών μας του ελληνικού μελιού, και γενικότερα είμαστε συνεχώς δίπλα στους Έλληνες μελισσοκόμους, στηρίζουμε την κάθε προσπάθειά τους, προβάλλουμε την προσπάθεια που καταβάλουν για την παραγωγή και τη διάθεση του προϊόντος τους, θεωρώντας ότι το μέλι είναι ένα πολύ σημαντικό προϊόν. Το ελληνικό μέλι χαρακτηρίζεται όχι μόνο για τη γεύση και το άρωμά του, κυρίως όμως διακρίνεται για τις θρεπτικές και θεραπευτικές του ιδιότητες, και βέβαια καλούμε τους Έλληνες πολίτες να στηρίξουν ένα από τα σημαντικότερα αγροτικά μας προϊόντα, να στηρίξουν την ελληνική μελισσοκομεία, να στηρίξουν τους Έλληνες μελισσοκόμους, διότι έτσι στηρίζεται μια σημαντική κατηγορία Ελλήνων αγροτών μας.